Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Θέλω να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους, στις φίλες που με παρακολουθείτε από ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και όχι προσωπικά. Και γι' αυτό το λόγο μπορεί να μην ανταποκρίνονται απόλυτα στο δικό σας το θέμα. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Για ποιο λόγο δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Όσο και αν ακούγεται αυτό το ποτέ περίεργο, σε κάποιες περιπτώσεις ισχύει και πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Επιλέγετε ροζ χαλαζία, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Για ποιο λόγο δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Να δούμε καταρχάς τη δική σας καρτούλα βέβαια. Εδώ βλέπω ότι κάποιοι από εσάς, εγώ εύχομαι κανένας, νιώθετε εξαντλημένοι. Νιώθετε πως θέλετε να τα παρατήσετε λίγο πριν ολοκληρώσετε κάτι. Ακριβώς επειδή έχετε κουραστεί πάρα πολύ. Τώρα, ακόμα και έτσι όσοι αισθάνεστε, είναι πιθανόν να μην εγκαταλείπετε, αλλά να μαζεύετε όλες σας τις δυνάμεις προκειμένου να ολοκληρώσετε ό,τι και αν είναι αυτό που έχετε ξεκινήσει. Να ξέρετε ότι είναι μια μεταβατική περίοδος στη ζωή σας, ετοιμάζεστε να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής, αλλά σίγουρα για να ανοίξετε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής πρέπει να κλείσετε τα προηγούμενα ή το προηγούμενο, εν πάση περιπτώσει, και βέβαια να πάρετε το χρόνο σας, γιατί είναι σίγουρο ότι από τη μακρά διαδρομή σας μέχρι εδώ έχετε πολλές πληγές και πρέπει όσες μπορείτε να τις θεραπεύσετε ή έστω να τις επουλώσετε. Λοιπόν, επειδή κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα, να πω ότι δεν είναι ιδιαίτερα θετική κάρτα για τα αισθηματικά, γιατί δηλώνει μία σχέση που έχει τελειώσει, αλλά δίνουμε λίγο ακόμα χρόνο, μήπως κάτι αλλάξει, μήπως κάτι διορθωθεί, καθώς επίσης σε κάποιες άλλες περιπτώσεις η κάρτα μπορεί να δηλώνει ότι υπάρχουν πληγές είτε σε εσάς είτε σε κάποιο σύντροφό σας, στο σύντροφο ή στον άνθρωπο που ήσασταν, εν πάση περιπτώσει, αν δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, και βεβαίως αυτό πάντα έχει πολύ αρνητικές επιπτώσεις στη σχέση. Οι πληγές μας βγαίνουν στις σχέσεις μας. Καταπληκτικό και απίστευτο, πλησιάζετε προς την ολοκλήρωση. Πρέπει να κάνετε κουράγιο. Εδώ βέβαια έχουμε και κάποια άλλα στοιχεία σημαντικά. Δηλαδή θέλω να σκεφτείτε λίγο μήπως τυχόν είστε άνθρωποι που θέλετε να παίρνετε πάνω σας όλα τα βάρη και όλες τις ευθύνες. Γιατί αν συμβαίνει κάτι τέτοιο είναι πάρα πολύ εξαντλητικό, να μην πω εξοντωτικό, έτσι, και για εσάς, κυρίως για εσάς βέβαια, αλλά
δημιουργεί μία μη ισορροπημένη σχέση. Και αυτή η σχέση δεν μπορεί να εξελιχθεί καλά. Και βεβαίως επίσης νιώθετε αδικημένες ή αδικημένοι οι κύριοι της παρέας. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ έχω το ζώδιο των διδύμων. Για πάμε όμως να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά και γιατί δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Εδώ έχουμε έναν βασιλιά των ράβδων. Είναι ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες. Άρα θα μας δυσκολέψει, πιστεύω, εδώ αυτός να μας πει, να μας αποκαλύψει γιατί δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Ένας άνθρωπος πολύ δραστήριος, πολύ δυναμικός, με πάθος, που πρέπει να νιώθει πάθος για τα πάντα για να λειτουργήσει. Γιατί έτσι είναι το στοιχείο του τα μπαστούνια, η φωτιά. Είναι κάπως δύσκολο στις σχέσεις του. Γιατί θέλει να κάνει πολλά πράγματα και θέλει το χώρο του και το χρόνο του. Και δεν καταπιέζεται, δεν μπορεί να πνιγεί μέσα σε μια σχέση, δεν μπορεί να είναι συνέχεια, ας πούμε, μαζί σας. Όταν νιώσει ότι πνίγεται σε μια σχέση, τότε θα φύγει. Εδώ έχουμε το ζώδιο του καρκίνου αφενός και αφετέρου, μπορεί να σας έχει πει και ψέματα. Μπορεί και να σας έχει πει και κάποια ψέματα. Όμως, παρόλα αυτά, εδώ βλέπω ένα πολύ υψηλό συναίσθημα. Πού έρχεται η επόμενη καρτούλα για να το επιβεβαιώσει το υψηλό συναίσθημα. Λοιπόν, έχω εδώ και το ζώδιο των Ιχθύων και εδώ έχω το ζώδιο των Ιχθύων. Και εδώ είπαμε το ζώδιο του Λέοντα. Τώρα, είναι σίγουρο ότι το συναίσθημα υπάρχει ακόμα προς εσάς από αυτόν τον άνθρωπο. Θεωρώ ότι ο λόγος που δεν πρόκειται να σας ξεχάσει ποτέ είναι ότι εδώ έχω μία κάρτα με πάρα πολύ υψηλές ποιότητες. Δηλαδή, είναι το αρχέτυπο της μητέρας, το αρχέτυπο, το τονίζω, γιατί αυτό το ρόλο φυσικά και μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος στη ζωή μας. Είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, είναι το νιάξιμο, είναι οι σοφές συμβουλές και ταυτόχρονα και ο ερωτισμός και ο αισθησιασμός και το συναίσθημα πάει μπροστά και πίσω η λογική. Άρα θεωρώ, επειδή πιστεύω ότι όποιος συναντήσει στη ζωή του έναν τέτοιον σύντροφο, είναι ο απόλυτος σύντροφος, δηλαδή δεν μπορεί να βρούμε κάτι καλύτερο, κάτι πιο πάνω από αυτό. Και φυσικά αυτός είναι ο λόγος που δεν πρόκειται να σε ξεχάσει ποτέ. Και μου φαίνεται ότι υπάρχει, για όσους ισχύει, εν πάση περιπτώσει, και μια γυναίκα ανάμεσά σας. Δεν είναι κατά ανάγκη ότι είναι ερωτικό, έτσι, μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί οτιδήποτε. Και να ξέρετε ότι με κάποιον φίλο του ή φίλοι της συζητούν για εσάς, για τη δική σας, για την ιστορία σας, εν πάση περιπτώσει. Και η αλήθεια είναι ότι προσπαθεί να βρει λύση και πιθανότατα να επιστρέψει κοντά σας. Θα το δούμε βέβαια στην εξέλιξη, αν και εφόσον θα γίνει.
Τώρα να είχε κάποια σχέση και να σας το έχει κρύψει, γιατί εγώ σκέφτομαι και την κάρτα που μας δείχνει ότι μπορεί να σας έχει πει ψέματα. Έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου εδώ και επίσης έχω εδώ μια κάρτα που μου επιβεβαιώνει την μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Δεν ξέρω ποιο είναι αυτό το χάσμα ανάμεσά σας, δεν ξέρω ποιο είναι το εμπόδιο, είναι παντρεμένος, παντρεμένη, συμβαίνει κάτι άλλο, κάτι μεγάλο σοβαρό εμπόδιο υπάρχει. Αλλά θα επικοινωνήσει μαζί σας και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα. Ή κάτι θα μάθετε, κάτι πολύ σύντομα πάντως. Έχουμε εδώ. Και τουλάχιστον αν μη τι άλλο, έχουμε και απάντηση 100% στο σημερινό μας θέμα. Γιατί δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε γιατί δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Πώς να το ονομάσω τώρα αυτό, σύμπτωση, η ίδια κάρτα στην ίδια θέση με διαφορετική ταρό βέβαια, στο πρώτο άνοιγμα. Εξάντληση, κόπωση, θέλω να τα παρατήσω όλα και να φύγω, αλλά δεν τα παρατάω. Μαζεύω τις τελευταίες μου δυνάμεις για να δώσω την τελική μάχη και να κλείσω ένα κύκλο ζωής. Γιατί έτσι κι αλλιώς η κάρτα το δηλώνει ξεκάθαρα ότι είστε σε μια μεταβατική περίοδο ζωής και σίγουρα οι μεταβατικές περίοδοι στη ζωή μας είναι και οι πιο δύσκολες. Είναι εκεί που δεν περνάει ο χρόνος με τίποτα και πραγματικά ζοριζόμαστε. Φυσικά επίσης η κάρτα μιλά και για πληγές τις οποίες μπορεί να έχετε μέσα από μια μακρά διαδρομή στη ζωή και ότι θα πρέπει να πάρετε μια ανάσα και να προσπαθήσετε να θεραπεύσετε ό,τι περισσότερο μπορείτε. Πολλή σκέψη, πολύς προβληματισμός. Θέλω να κάνω κάτι, αλλά κάτι με τραβάει πίσω, αλλά νιώθω ενοχές, αλλά νιώθω τύψεις, αλλά... Και ίσως είναι καλύτερα να θυσιαστώ και να μείνω εκεί που είμαι προκειμένου να είναι οι άλλοι καλά και να... Δεν πειράζει, εγώ ας μην είμαι καλά. Τρέξιμο, μάχες. Νιώθετε σαν να είστε σε μία διαρκή μάχη. Να τρέξετε, να προλάβετε τα πράγματα, τις καταστάσεις, τις υποχρεώσεις, τα πάντα όλα. Έχετε βαριές ενέργειες, δύσκολες, που φυσικά, εντάξει, δεν φαντάζομαι ότι υπάρχει και κανένας ο οποίος είναι η ζωή του Λούνα Πάρκ και ίσως αυτή η περίοδος είναι λίγο πιο βαριά για εσάς. Πάμε να δούμε γιατί δεν θα σε ξεχάσει ποτέ όμως. Μάλιστα, λοιπόν, οι πληροφορίες που έχω μέχρι στιγμής είναι οι εξής. Παράλληλη σχέση ή σχέση με χιλιομετρική απόσταση. Ο άνθρωπος αυτός, τον οποίον έχετε βάλει κατά νου, προσπαθεί πολύ όμως, να ξέρετε, να βρει τις ισορροπίες του ή τις ισορροπίες της για τους κυρίους της παρέας.
είναι εγκλωβισμένη σε μία, με όμικρον γιώτα το εγκλωβισμένη, πληθυντικός, σε μία δύσκολη κατάσταση, από την οποία θεωρούν ότι δεν μπορούν να ξεφύγουν με τίποτα, με τίποτα. Και βεβαίως πολλές φορές όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα δηλώνει και αδυναμία διαχείρισης δύσκολων καταστάσεων. Αυτό που θέλω σίγουρα να ξέρετε είναι ότι για το συγκεκριμένο πρόσωπο δεν ήσασταν απλά μία σχέση ερωτική, ας πούμε, έτσι. Δηλαδή έχει μεγαλύτερο βάθος όλο αυτό. Μπορεί να γνωριστήκατε στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να εργαζόσασταν μαζί ή και ακόμα να εργάζεστε, όμως βλέπω ότι ανάμεσα σε εσάς και την οικογένεια επιλέγει την οικογένεια. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν έχουμε πάρει ακόμα απάντηση στο ερώτημά μας για εσάς, Θα πάρουμε που θα μας πάει. Γιατί έτσι κι αλλιώς εδώ φαίνεται ότι δεν σε έχει ξεχάσει έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, είναι ένας άνθρωπος που προτιμά την ασφάλεια και τη σταθερότητα και τη σιγουριά. Παρ' όλα αυτά, παιδιά, είναι φοβερό, δηλαδή βλέπω εδώ πολύ μεγάλη μάχη γίνεται μέσα του ή μέσα της. Υπάρχει πολύ μεγάλη σύγκρουση, γιατί από τη μία θέλει τη σταθερότητα, την ασφάλεια και τη σιγουριά, απ' την άλλη αισθάνεται ότι είναι χαμένος ή χαμένη σε ένα λαβύρινθο, προσπαθούν να βρουν λύση και δεν μπορούν, όπου και να βγουν σκοντάφτουν πάνω σε έναν τοίχο. Και σίγουρα επίσης βέβαια εδώ μπορεί να εύχεται να είστε και πάλι μαζί. Και είναι κάτι που μας έχει δηλωθεί και με αυτόν τον περίφημο άσο εδώ. Ότι πολύ θα το ήθελε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Για να δούμε. Εντάξει, νομίζω ότι το άνοιγμά σας είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Δεν μας απαντάει, προς το παρόν, δεν μας απαντάει για ποιο λόγο θα του μείνεις αξέχαστη ή αξέχαστος, αλλά έχουμε εδώ σαν να κάνω άνοιγμα σχέσης. Σαν να... Εδώ αγάπη, πολύ αγάπη ρε παιδιά, πολύ ασυναίσθημα. Κάνει όμως υπομονή, Μάλιστα. Κάνει υπομονή, μάλιστα. Τέλος πάντων, θα ζητήσω μία διευκρινιστική κάρτα. Και θα σας πω τα συμπεράσματά μου από το δικό σας άνοιγμα. Wow, έχω να πω. Wow, έχω να πω με τη διευκρινιστική κάρτα. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά τους λόγους, μάλλον το λόγο που δεν πρόκειται να σε ξεχάσει ποτέ, είναι γιατί υπήρχε ανάμεσά σας πολύ έντονο ερωτικό πάθος. Ένα είναι αυτό που προφανώς πρέπει να ήταν και κάτι μοναδικό και αυτό δεν ξεχνιέται συνήθως. Καθώς επίσης είχατε κοινούς στόχους και σας άρεσε να περνάτε χρόνο μαζί. Είχατε δηλαδή πολλά κοινά. Και συνήθως όταν έχουμε πολλά κοινά με έναν άνθρωπο, ακόμα και όταν χωρίσουμε,
αν χωρίσουμε μαζί του, σίγουρα θα αναπολούμε κάποιες στιγμές. Ιδιαιτέρως αν δεν είμαστε και σε μια καλή σχέση. Αυτό είναι σίγουρο. Αν είμαστε σε καλή σχέση, νομίζω ότι δεν θυμόμαστε και τίποτα. Και βέβαια υπάρχει και συναίσθημα. Δεν θέλω αυτό να το υποβαθμίσω καθόλου. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι υπάρχει συναίσθημα. Και θεωρώ ότι κάποιοι έχετε να περιμένετε και επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Που αυτή τη στιγμή, όπως το βλέπω, δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Είναι σαν να κάνει υπομονή και να περιμένει την κατάλληλη στιγμή. Σίγουρα πιστεύει ότι δεν σας έχει ανταποδώσει αυτά που έχετε εσείς προσφέρει. Και νιώθει αυτή την ανάγκη να το κάνει. Παρότι μπαίνουν πολλοί προβληματισμοί. Αν ήταν σωστή η στιγμή που συναντηθήκατε, αν μπορείτε όντως να είστε μαζί. Και πολλοί τέτοιοι προβληματισμοί απασχολούν την άλλη πλευρά. Όμως, αυτή είναι η καταληκτική μας κάρτα, η οποία σαφέστατα είναι μία κάρτα που είναι πάρα πολύ θετική για τις σχέσεις. Πέραν όλες τις άλλες ερμηνείες που έχει, που εδώ δεν έχει κανένα νόημα να τις αναφέρουμε, μια και είναι ξεκάθαρα αισθηματικό το άνοιγμα που κάνουμε. Το πολύ έντονο λοιπόν πάθος που νιώσατε, τα κοινά ενδιαφέροντα, τα όσα μοιραστήκατε. Αυτά είναι που δεν θα ξεχάσει ποτέ από εσάς. Και όπως σας είπα, και το λέω και το πιστεύω και το εννοώ, ότι κάποιοι θα επιστρέψουν. Βέβαια να ξέρετε ότι η συνθήκη δεν αλλάζει. Δεν έχω εδώ μία κάρτα που μία ή περισσότερες τέλος πάντων, η οποία να υποδηλώνει ότι θα χωρίσει, θα φύγει από τον εγκλωβισμό και θα έρθει κοντά σας. Όχι, αυτό δεν μπορώ να σας το πω γιατί δεν το βλέπω. Βλέπω όμως ότι σε κάποιες περιπτώσεις θα υπάρχει επιστροφή, αλλά με την ίδια συνθήκη. Όπως τα ξέρατε, όπως τα είχατε ζήσει, κάτι αντίστοιχα θα ζήσετε και τώρα, όσοι και όσες το επιθυμείτε φυσικά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε για ποιο λόγο δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε. Μα τι υπέροχη κάρτα βάσης. Τι να σας πω. Όσοι είστε εδώ, σε αυτή τη φάση ζωής, μπράβο σας και συγχαρητήρια και πάντα έτσι να είστε. Είναι ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό. Είναι το υψηλότερο σημείο των συναισθημάτων. Μιλά για αρμονικές σχέσεις, για αμοιβαιότητα, μιλά και για γιορτές, για οικογενειακές συγκεντρώσεις, μιλά για σχέσεις οι οποίες μπορεί να έχουν περάσει έτσι διακυμάνσεις και είναι η στιγμή που βγαίνει το ουράνιο τόξο. Πάρα πολύ ωραία κάρτα βάσης. Λοιπόν, εδώ όμως
ζορίζουν λίγο τα πράγματα, γιατί έχουμε τη σελήνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων και βεβαίως δηλώνει ότι υπάρχει μεγάλη περίπτωση να υπάρχουν μυστικά, να υπάρχουν φόβοι, κρυμμένα πράγματα, παραποιημένες πληροφορίες. Και άγρυπνες νύχτες, σκέψεις, ατέλειωτες, ασταμάτητες σκέψεις, βασανιστικές σκέψεις, οι οποίες δεν καταλήγουν και πουθενά, έτσι, δεν οδηγούν πουθενά, ούτε μπορούν ποτέ να δώσουν λύση οι σκέψεις. Και πιστεύω ότι αυτές είναι δικές σας οι ενέργειες και πραγματικά λυπάμαι πάρα πολύ και εύχομαι να μην είναι δικές σας οι ενέργειες, να μην βασανίζεστε έτσι. Τώρα δεν ξέρω αν είναι δικές σας οι πρώτες ενέργειες, εδώ όμως που περάσαμε στην άλλη πλευρά βλέπω κάποιον που είναι πολύ πληγωμένος και πολύ ερωτευμένος. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά σήμερα, τι γίνεται. Wow, και ήλιος. Παιδιά, το άνοιγμά σας δεν υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει όταν λέμε με τίποτα. Μάλιστα. Λοιπόν, ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει γιατί δεν θα σε ξεχάσει ποτέ και πάρα πολύ πληγωμένη είναι και πάρα πολύ ερωτευμένη είναι και μπορώ να σας πω ότι είστε η χαρά της ζωής. Ο λόγος θεωρώ που δεν θα σας ξεχάσει ποτέ είναι γιατί για την θετική σας ενέργεια, για την αισιοδοξία σας, για την παιδικότητά σας, γιατί όλο αυτό όταν ένας άνθρωπος έχει αυτά τα χαρακτηριστικά που σας είπα, ακτινοβολεί, η άβρα του δεν μπορεί να αφήσει κανέναν ασυγκίνητο. Και φυσικά πέραν του ερωτευμένη σας θέλουν, έτσι, σε θέλει και πάρα πολύ. Κάποιοι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, κάποιοι εργάζεστε μαζί. Το σίγουρο είναι ότι έχουμε να κάνουμε με είχαμε να κάνουμε με μια δύσκολη σχέση. Μία σχέση που ήθελε πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια, γιατί έτσι χτίζονται οι σωστές σχέσεις. Μόνο έτσι. Άλλος τρόπος δεν υπάρχει. Με δουλειά, με προσπάθεια, με κόπο. Ή υπάρχουν παιδιά ανάμεσά σας ή η άλλη πλευρά είναι ανώριμη. Συναίσθημα ρε παιδιά, συνέχεια βγαίνει το συναίσθημα. Και στο μέρος σας κοιτάει. Μάλιστα. Και το θεωρώ πάρα πολύ λογικό βέβαια. Σε κάθε περίπτωση με τις κάρτες που έχω ανοίξει μέχρι στιγμής, ναι, το θεωρώ κάτι πάρα πολύ λογικό. Ότι κοιτάει διαρκώς προς το μέρος σας, διαρκώς όμως, γιατί έχουμε και το συναίσθημα, έχουμε και το πάθος, ίσως έχουμε και έναν πληγωμένο εγωισμό και αυτός ο πληγωμένος εγωισμός είναι που δεν εγκαταλείπει ποτέ, να ξέρετε, έτσι. Εκεί 1000 χρόνια μένει το αγκάθι του πληγωμένου εγωισμού. Λοιπόν, για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Υπάρχουν παιδιά ανάμεσά σας ή υπάρχει ενοριμότητα. Γιατί και αυτά συμβαίνουν.
Τι έγινε εδώ, μεγάλη αρκάνα, ένας πανικός. Λοιπόν, έχω το ζώδιο του εγώκερο, το ζώδιο του Λέοντα, το ζώδιο της Παρθένου. Εγκλωβισμένος είναι αυτός ο άνθρωπος, σε μια δύσκολη κατάσταση, παιδιά, δεν ξέρω, κάτι συμβαίνει. Θέλει πάρα πολύ βέβαια να συμφιλιωθείτε, να ξέρετε, αλλά δεν είναι κάτι που πρόκειται να γίνει άμεσα. Γιατί τα πεντάκτηνα πάντοτε είναι κάρτες πολύ αργών εξελίξεων και ο συγκεκριμένος κιόλας υπότης μπορεί να δηλώνει και ότι μια κατάσταση παραμένει ως έχει και δεν αλλάζει. Παρ' όλα αυτά εγώ θα ανοίξω και διευκρινιστική καρτούλα να δούμε τι θα δούμε. Μπορεί βέβαια όλο αυτό να έχει να κάνει και με το πάθος, παιδιά, πάρα πολύ πάθος, έτσι, γιατί, παιδιά, τι ανατροπή τώρα είναι αυτή εδώ. Μιλάμε για μια τεράστια ανατροπή, μα τεράστια ανατροπή, πραγματικά. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει και πάθος, υπάρχει και συναίσθημα και κάποιες έχετε να περιμένετε επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Εδώ έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης, η οποία μπορεί να δηλώνει, έτσι, και μία καινούρια σχέση, και εντάξει, όταν έχουμε χωρίσει με έναν άνθρωπο και ξανά είμαστε μαζί, σε καινούργια σχέση το παίρνουμε. Εντάξει, αυτό εννοώ δηλαδή. Και όπως σας είπα βεβαίως, ο λόγος για τον οποίο δεν θα σας ξεχάσει ποτέ και κάποιες έχετε να περιμένετε και την επιστροφή, είναι όλη αυτή η άβρα που εκπέμπεται, η θετική σας σκέψη, η χαρά που έχετε, η λάμψη σας. Αυτά είναι εξαιρετικά, έτσι, στοιχεία σε έναν άνθρωπο και ναι, δεν ξεχνιούνται. Σίγουρα και δεν ξεχνιούνται. Ειδικά, έτσι, στην εποχή μας που γενικά οι άνθρωποι λίγο πολύ έχουν χάσει τη χαρά τους και όλη αυτή η μετά COVID εποχή που ζούμε, μετά τον εγκλισμό, όλα αυτά σαφώς και έχουν πολύ σοβαρές επιπτώσεις στην ψυχολογία μας και έχουν αυξηθεί πάρα πολύ τα φάρμακα, τα οποία είναι για κατάθλιψη κλπ. Σε μια τέτοια εποχή λοιπόν, που πραγματικά μοιάζει σαν οι άνθρωποι να έχουν χάσει τη χαρά τους, ένας χαρούμενος άνθρωπος, ένας φωτεινός άνθρωπος, ένας θετικός άνθρωπος, σίγουρα δεν ξεχνιέται με τίποτα. Αυτά λοιπόν και για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.